Λοιπόν, εδώ είμαστε, Justin 96 και 4 και όπως σας είπα πριν από λίγο θα έχουμε κοντά μας τηλεφωνικά τον Δημοτικό Σύμβουλο του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θοδόρων από την παράταξη κυρίας Πρωτοπαπά, τον κύριο Γιάννη Κακούρο. Κύριε Κακούρο, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Σουκαρά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα στους ακροατές. Κύριε Κακούρο, τα θέματα του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θοδόρων είναι αρκετά. Τα έχουμε συζητήσει αρκετές φορές και εμείς εδώ από την εκπομπή. Προσφάτως έγιναν και ολίγων πανελλαδικά, μπορώ να πω, για τον κακό λόγο, για τον όχι καλό λόγο πάντως. Οπότε δεν μπορώ να μην ξεκινήσω από το θέμα των σκουπιδιών, που είναι και ένα παραδοσιακό θέμα του Δήμου, στον οποίο βρίσκεστε, οπότε πείτε μας. Κύριε Σουκαρά, παρακολουθήσαμε όλοι οι Λουτρακιώτες, οι Περαχωρίτες, οι Αγιοθοδωρίτες μια ηθικά κατώτερη δημοτική αρχή. Μια δημοτική αρχή η οποία έχει ενημερωθεί από την αντιπολίτευση αλλά και από τους ίδιους τους πολίτες με πολλές καταγγελίες για την χωματερή, την παράνομη χωματερή, την οποία και ο ίδιος ο Δήμαρχος στη συνέντευξή του στο Sky παραδέχτηκε, και χρειάστηκε η Δημοτική Αρχή, αγαπητέ Αντώνη, μετά από την είδηση στο Sky να πάρει μέτρα. Άρα ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Γκιόνης, δεν παίρνει υπόψη του ούτε τους πολίτες ούτε την αντιπολίτευση. Με το μόνο που μπορεί να ξεκινήσει να βρει λύση στο συγκεκριμένο πρόβλημα είναι στο να γίνει το θέμα αυτό πανελλήνιας εμβέλειας. Και δυστυχώς αυτό μας δείχνει ότι η Δημοτική Αρχή έχει χάσει την επαφή με την κοινωνία. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να διοικήσεις και να αισθάνεσαι και να αισθανθείς ως ερετός τι έχει ανάγκη ο πολίτης. Αυτή τη στιγμή λοιπόν γίναμε πανελληνίως, στον το πω, ρεζίλοι, με όλες αυτές τις καταστάσεις επί 3 μέρες από το πρωί μέχρι το βράδυ να είμαστε στα κανάλια με απευθείας συνδέσεις και στα δελτία ειδήσεων για κάτι το οποίο η αντιπολίτευση έχει καταγγείλει στα δημοτικά συμβούλια, στην διαδικασία της λογοδοσίας, αλλά και βέβαια με έγγραφα που έχουμε στείλει και στις υπηρεσίες και στο Δήμαρχο και στην περιφέρεια, στον κύριο Πτωχό και στον κύριο Γκιολή. Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Να το ξέρετε, γιατί είναι πολύ βασικό, γιατί αυτά όλα ξεκίνησαν από την καύση την οποία υπήρχε τις προηγούμενες ημέρες από το Δήμο στην παράνομη χωματερή, στην οποία παραδέχτηκε, ξαναλέω, ο ίδιος ο Δήμαρχος ότι κάνει κάτι παράνομο. Και βέβαια και το πιο βασικό, κύριο Σουκαρά, είναι ότι ο ίδιος ο Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Λιβάνιος, αλλά και ο Γενικός Γραμματέας Διαχείρισης Αποβλήτων βγήκαν και είπαν ότι αυτό είναι ένα έγκλημα. Δεν ξέρω αν εσείς πώς το ακούτε και ως δημοσιογράφος, αλλά και οι ακροατές. Θα σας πω λίγο ότι... Ναι, πείτε μου. Θα σας πω λίγο την άποψή μου, γιατί το θέμα αυτό με τα σκουπίδια είναι ένα θέμα το οποίο αφορά και άλλους δήμους στην Κορινθία, όπως ο Δήμος Κορινθίων, ας πούμε. Να ξέρετε ότι το τελευταίο διάστημα υπάρχουν πολλά παράπονα για καύσεις στην περιοχή των Ξαμηλίων. Ο ένας κατηγορεί ότι τα καίει ο Δήμος λέει τα καίω εγώ, και όλα αυτά γενικότερα τα ζούμε και εμείς εδώ στην Κόρινθο. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι πολύ απλό. Αυτά τα ογκώδη τα οποία βρέθηκαν πίσω από το συνεδριακό, ωραία, δίπλα στον ιστμό, μπορούσαν να μεταφερθούν κάπου αλλού που δεν μεταφέρθηκαν? Βεβαίως, κύριε Σουκαρά, βάσει της νομοθεσίας και της εγκυκλίου και από το κράτος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως ξέρετε, το 2018 έχουν σταματήσει οι παράνομες χωματερές, όπως και εδώ του Λουτρακίου η χωματερή που υπήρχε έχει κλείσει. Και με αυτά έχουμε πάρει πάρα πολλά πρόστιμα στο παρελθόν και ως ελληνικό κράτος, αλλά και ως και δήμοι. Άρα λοιπόν είχαμε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε
με αποφάσεις και να δημιουργηθούν χώροι οι οποίοι θα αποφάσιζε και ο Δήμος μας σε συνεργασία με το ΦΟΣΔΑ, σε συνεργασία με το ελληνικό κράτος, και όταν εμείς καταγγέλουμε όλο αυτό το διάστημα, γιατί αυτό δεν συμβαίνει τώρα, κύριε Σουκαρά, είναι χρόνια. Είναι πάνω από 2 χρόνια τα οποία συμβαίνουν αυτά. Και προεκλογικά η Δημοτική Αρχή τι είπε για το συγκεκριμένο ζήτημα? Γιατί ο κύριος Δήμαρχος τώρα μας είπε, για να τα πάρω αυτά από εκεί θα πρέπει να αυξήσω τα δημοτικά τέλη. Αυτά δεν είπε κάτι τέτοιο ο κύριος Δήμαρχος προεκλογικά, δεν ενημέρωσε τους πολίτες. Τώρα έρχεται για να αυξήσει τα δημοτικά τέλη και βέβαια και βλέπω στο μέλλον να έχετε και ιδιωτικοποίηση της καθαριότητας. Γιατί αυτό που βγαίνει και λέει ο κύριος Δήμαρχος, δεν έχω υπαλλήλους, δεν έχω χρήματα. Όταν λοιπόν εσύ δυσφημείς το δικό σου προϊόν, που είναι ο ίδιος ο Δήμος Λουτρακίου Παραχώρας Αγίων Θοδόρων, ετοιμάζεις κάτι άλλο. Αυτό συμβαίνει. Πάντως, εγώ για να κάνω τον αντίλογο τώρα με την ιδιωτικοποίηση που λέτε, και ξαναφέρνω το παράδειγμα της Κορίνθου, όντως είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα η έλλειψη προσωπικού και όντως είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα η δυσκολία να προσλάβεις προσωπικό, γιατί δεν αφήνει πολλά εργαλεία το κράτος. Δηλαδή είναι κεντρική απόφαση. Κύριε Σουκαρά, όμως, όταν υπάρχουν τέτοια ζητήματα, πας και χτυπάς την πόρτα του κράτους και των επίσημων εκπροσώπων μας προς το κράτος, που είναι η ΚΕΔΕ. Ο κύριος Δήμαρχος πήγε στην ΚΕΔΕ, στο συνέδριο της ΚΕΔΕ, έθεσε αυτό το ζήτημα μαζί με τους άλλους δημάρχους για να λυθεί αυτό το ζήτημα της παράνομης χωματερής στο Δήμο μας. Ο κύριος Δήμαρχος, ξέρετε τι έθεσε, κύριε Σουκαρά? Ο κύριος Δήμαρχος έθεσε πως οι δημοτικοί σύμβουλοι, που είναι και οι υπάλληλοι του καζίνο, θα μπορέσουν να μπορούν να ψηφίσουν για την ΑΕ, αλλά και σε άλλες τέτοιες διαδικασίες. Άρα λοιπόν, προτεραιότητα του Δημάρχου είναι πώς θα ψηφίσουν οι δημοτικοί σύμβουλοι το θέμα του καζίνου και της Μοτορόιλ. Από εκεί και πέρα όμως, τα θέματα όπως είναι η χωματερή και άλλα ζητήματα, τα έθεσε προς το κεντρικό κράτος. Πίεσε. Τώρα έσκασε ξαφνικά συγγνώμη για την έκφραση, ο Σκάι στην περιοχή μας, έβγαλε το θέμα και αμέσως έτρεξαν και δουλεύουν, λέει, νύχτα μέρα. Όταν εμείς καταγγέλαμε στα δημοτικά συμβούλια, όταν στέλαμε έγγραφα, ξέρετε τι μας λέγανε, κύριο Σοκαρά, στο Δημοτικό Συμβούλιο? Δεν βλέπετε καλά, δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Αυτή ήταν η αντιμετώπιση της συμπολίτευσης προς την αντιπολίτευση. Εγώ εδώ, κύριε Σουκαρά, δεν έχω έρθει ούτε για να χάσω το χρόνο μου, για να ασχοληθώ με τα κοινά, ούτε για να μου κουνάνε το δάχτυλο, ούτε όμως και για να κάνω και τη γλάστρα. Αυτό που βλέπω θα το πω. Μπορεί να αρέσει σε κάποιους, αλλά μπορεί να μην αρέσει. Όμως χρέος μου είναι να ξυπνήσω με την καλή έννοια τον κάθε Λουτρακιώτη, Παραχωρίτη και Θοδωρίτη για το ποιο είναι το δικαίωμά του και πώς θα πιέσουμε για να βρεθεί λύση στο πρόβλημά του. Δεν με ενδιαφέρει ποιος θα πάρει το συν στην πολιτική, αν αυτό βοηθεί στην αντιπολίτευση ή τη συμπολίτευση. Κύριε Κακούρο, για να βοηθηθεί ο πολίτης. Δεν μπορούμε να καίμε παράνομα, στην παράνομη χωματερή, να καίμε, το οποίο δεν ήταν μόνο κλαδιά, όπως ξέρετε και είδατε στις εικόνες, υπήρχαν και σκουπίδια. Ακόμα και νεκρά ζώα είδαμε, κύριε Σουκαρά. Άρα το κράτος, οι ελεγκτές οι οποίοι θα έρθουν από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και ο έλεγχος που πρέπει να γίνει από την περιφέρεια, ελπίζω να μας δώσει ένα πόρισμα το οποίο περιμένουμε και εμείς, το οποίο να είναι η αλήθεια. Περιμένετε πρώτα να έρθουν να δώσουν ένα πόρισμα για το ποιος καίει στα εξαμήλια Κορινθίας. Έχουν πάρει πιο νωρίς από εσάς έτοιμα και δεν έχουν έρθει ακόμα. Οπότε περιμένετε να έρθουν πρώτα από εδώ και μετά θα έρθουν και από εκεί. Όχι, έχουν έρθει από όσο έχουν ενημερωθεί, γιατί ήταν απόφαση του Υπουργού, ο οποίος βγήκε και μίλησε για τη χωματερή του Λουτρακίου. Και έτσι περιμένουμε να δούμε ποιο είναι το πόρισμα. Μάλιστα. Άρα το θέμα έχει προχωρήσει. Το θέμα όμως, επειδή, κύριε Σουκαρά, η Ελλάδα και αυτή την περίοδο ζει σε μια περίοδο με το θέμα των τεμπών, το οποίο νιώθει ο κάθε Έλληνας και κάθε Ελληνίδα την ατιμωρησία για οποιοδήποτε θέμα και τη μη δικαιοσύνη,
Καταλαβαίνετε ότι και ακόμα και για αυτό το ζήτημα που έχει προκύψει στο Δήμο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θοδόρων, ο Λουτρακιώτης θέλει να ακούσει την αλήθεια. Δεν γίνεται να βγαίνει ο Δήμαρχος στη μία συνέντευξη και να λέει ναι, είναι παράνομη χωματερή, και στην άλλη συνέντευξη να λέει όχι, δεν είναι παράνομη χωματερή. Λοιπόν, εγώ ζητώ την αλήθεια, θα πάω σε ό,τι μου δίνεται η δυνατότητα να βρω την αλήθεια σε υπηρεσίες, και θα πιέσω, έτσι ώστε, και αυτός είναι και ο ρόλος μου βέβαια, θα πιέσω για να βρεθεί λύση στο συγκεκριμένο ζήτημα. Όχι για να κουνήσω το δάχτυλο στον κύριο Δήμαρχο, αλλά για να βρεθεί λύση για τον τόπο μου. Κύριε Κακούρο, για να προλάβουμε έτσι να πούμε 2-3 πράγματα ακόμα, υποθέτω ότι για την αντιπολίτευση δεν είναι αυτό το μοναδικό πρόβλημα στο Δήμο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θοδόρων, οπότε περιμένω έτσι να μας διαφωτίσετε λίγο τι άλλα προβλήματα έτσι προκρίνετε εσείς ως αντιπολίτευση και θέτετε πιο ψηλά στην ατζέντα των Δημοτικών Συμβουλίων. Ένα πολύ μεγάλο ζήτημα το οποίο έχει προκύψει το τελευταίο διάστημα είναι με την κατάσταση του νερού του Λουτρακίου. Νομίζω ότι είναι το νούμερο 1 θέμα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε ότι αρκετοί Λουτρακιώτες, ίσως και οι μισοί και παραπάνω, έχουν ξεκινήσει και παίρνουν εμφιαλωμένα νερά. Γιατί προέκυψε κάποιο ζήτημα μετά από ανακοίνωση κιόλας της ΔΕΙΑ του Λουτρακίου, ότι το νερό του Λουτρακίου είναι μη πόσιμο. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει, κύριε Ζουκαρά. Δεν έχει ξαναγίνει. Αυτό δεν έγινε λόγω των καινούριων δικτύων που ήταν επιφανειακά και έμπαινε... Τι προβλήματα υπάρχουν εκεί, έχουμε ρωτήσει, τι γίνεται εκεί πέρα. Και δεν έχετε πάρει απάντηση. Δηλαδή όταν βρέχει κάθε φορά θα πρέπει να θολώνει το νερό στο λουτράκι μέσα, το οποίο το νερό μας είναι το α και το μέγα, είναι η ναυαρχίδα του Δήμου μας. Ωραία. Η ΔΕΙΑ τι απαντάει, κύριε Κακούρο, η ΔΕΙΑ τι απαντάει? Η ΔΕΙΑ είπαν ότι υπήρχαν κάποια προβλήματα, θα τα διευθετήσουν, και μετά πέρασαν 13 μέρες, 14 μέρες τέλος πάντων κάπου εκεί, το οποίο δεν υπήρχε καμία ανακοίνωση και ο κόσμος του Λουτρακίου δεν ήξερε αν πρέπει να πιει νερό ή δεν πρέπει. Άμα πάτε τώρα στο Λουτράκι, οι μισοί δεν έχουν εμπιστοσύνη. Ποια είναι η ανακοίνωση, πώς με πείθησε εμένα σαν πολίτη ότι μπορώ να πιω άνετα το νερό μετά από αυτά τα προβλήματα που είδαμε μέσα στις γιορτές? Ότι θα μου λέγατε ότι έχετε πρόβλημα κι εσείς με το νερό. Όποιο θέμα και αν έχει πιάσει, αυτή τη στιγμή υπάρχει ερωτηματικό. Εμείς δεν έχουμε καμία εμπιστοσύνη. Θέλουμε λοιπόν να δημοσιευτούν οι αναλύσεις, να υπάρχει επίσημη ανακοίνωση τι υπήρχε, τι πρόβλημα υπήρχε αυτές τις ημέρες των Χριστουγέννων με το ζήτημα του νερού. Γιατί ξέρετε, το πρόβλημα του νερού δεν είναι μόνο στο Λουτράκι. Οι περαχωρίτες πίνουν ζεστό νερό, καυτό νερό το καλοκαίρι. Δεν μπορούν να κάνουν ούτε μπάνιο ούτε να πιούν. Η περιοχή της Ισθμίας από το καλοκαίρι και μετά δεν έχει πόσιμο νερό και έχει χώμα μέσα στο νερό. Άμα μιλήσετε με κάποιον από τα Ισθμία, από την Κεραυρίς, από το Καλαμάκι, η κατάσταση είναι τραγική. Οι άνθρωποι πλέον χρεώνονται και παίρνουν εμφιαλωμένα νερά. Και βέβαια η έλλειψη του νερού στους Αγίους Θοδόρους είναι χρόνια και δεν έχει λυθεί ακόμα το ζήτημα. Εμείς εδώ, θέλω να πω στους πολίτες, ότι είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε το δίκαιο τους. Αντιμετωπιζόμαστε με μεγάλη προσβολή μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μας χλευάζουν, κύριε Σουκαρά, για πολλά ζητήματα, με πολύ μεγάλη ηρωνία, και αυτό βέβαια το έχει δημιουργήσει η εξουσία, η χρόνια εξουσία της Δημοτικής Αρχής. Εγώ λοιπόν θα προτείνω να σκύψουν πάνω στα προβλήματα του κόσμου, και εμείς εδώ είμαστε για να έρθουμε και να βοηθήσουμε. Και εγώ προσωπικά το έχω πει και στον κύριο Γκιόνι. Είμαι εδώ για να με χρησιμοποιήσει σε όποιον τομέα θέλεις. Πάρε με τηλέφωνο. Δεν έχει πάρει ποτέ τηλέφωνο, δεν θέλει να τον βοηθήσουμε, θέλει να τα καταφέρει μόνος του. Δυστυχώς έχει αποτύχει. Κύριε Κακούρο, ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση και θα είμαστε εδώ να τα συζητάμε, γιατί έτσι κι αλλιώς, όπως ξέρετε, αν ανοίξουμε πολύ τη συζήτηση μπορούμε να κάνουμε και 1-2 ώρες εκπομπή.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και καλημέρα στους ακροατές. Καλημέρα.